Γιατί αυτοί που κυνηγήσαν την ταινία είναι το παραμάγαζα. Είναι οι έχοντες σχέση με την κεντρική εξουσία, αλλά έχουν φτιάξει παράγκες. Οι παράγκες δεν έχουν σχέση με την κυρία Μενδώνη, η οποία βεβαίως είναι πολύ έξυπνη γυναίκα και ξέρει τι συμβαίνει. Αλλά όταν η ταινία τέλειωσε, τώρα θα πεις τα πράγματα με το όνομά τους. Βεβαίως θα τα πω. Να τα ακούσουμε. Ποιοι είναι πίσω από αυτό? Ναι. Η ιστορία για να μην γίνει ο Καποδίστριας ξεκίνησε με το που τελείωσα την ταινία Καζαντζάκης. Εγώ είχα ανακοινώσει ότι θα κάνω τον Καποδίστρια. Τα συστήματα, ένα σύστημα του ελληνικού κινηματογράφου που θα σας πω ακριβώς τι ρόλο παίζει στην Ελλάδα. Άρχισε επιθέσεις για να απαξιωθώ και πληρωμένα δημοσιεύματα για τον Καζαντζάκη ότι να απαξιωθώ να μην μπορώ να κάνω τον Καποδίστρια. Τους γλιστρήσαμε και στείλαμε την ταινία στην Αμερική, κυριολεκτικά τους γλιστρήσαμε. Κρυφά τη βγάλαμε την ταινία έξω, για να μην προφτάσουν να το σταματήσουν. Και πήγαμε στο φεστιβάλ του Χιούστον και πήραμε τα βραβεία τα μεγάλα. 5. Το βραβείο καλύτερης ταινίας κλπ. Αυτοί τι κάνανε λοιπόν? Πήγανε στην Εθνική Τράπεζα που επρόκειτο να μας χρηματοδοτήσει όπως όλες τις προηγούμενες ταινίες μου. Θυμίζω ότι η Εθνική Τράπεζα έγινε από τον Γεώργιο Σταύρου κατ' εντολή του Καποδίστρια. Άλλος ένας λόγος παραπάνω δηλαδή, την τράπεζα που δημιούργησε ο Καποδίστριας να βοηθήσουν την ταινία. Και έκανε παράσταση ο ένας από αυτούς το παραμάγαζο να μην μου δώσουν λεφτά. Και δεν μου δώσανε. Από εκεί ξεκίνησε το πράγμα. Μετά πάω στο κέντρο κινηματογράφου. Το κέντρο κινηματογράφου που δίνει λεφτά αφιδώς, κατ' εντολή αυτής της παραγκίτσας, μου θυμίζει λίγο ΠΚΠ αυτό, δίνουν εντολή να μην μου δώσουν λεφτά το κέντρο. Και δίνουν σε όλες τις ταινίες που δεν τις βλέπει κανείς, ακολουθώντας τη Κατζέντα και όχι τα εθνικά έργα, και με απορρίπτει το κέντρο κινηματογράφου. Και κάνει μια κίνηση ο Πατούλης να μου δώσει λεφτά από την περιφέρεια Αττικής, ένα σοβαρό ποσό, το οποίο πάει για υπογραφή, τυπική υπογραφή στο Υπουργείο, εκεί που ήταν ο Άδωνης Γεωργιάδης, που ήταν οικονομικών του συντονισμού. Και ο οποίος δεν βάζει την υπογραφή. Ναι. Ο οποίος τώρα κάνει μια ανάρτηση, ένα tweet και λέει ατύχησα στην επιλογή, αλλά θα πάω και καλώ όλους να πάνε να δουν την ταινία. Αυτό δεν λέει στο tweet? Ακριβώς. Ναι. Δηλαδή θέλει να βγάλει την ευθύνη. Ναι, να σε κάψω Γιάννη, να σε λείψω... Όχι. Αυτός το έκανε ή κατ' εντολή? Κατ' εντολή πάει πιο πάνω όμως. Μα οι υπουργοί κάνουν ό,τι θέλουν, ναι. Τώρα το εντολή μπορεί να μην είναι ο ίδιος ο Πρωθυπουργός. Αλλά αν υπάρχουν παραμάγαζα, τα οποία πού να τα ελέγξει ο Πρωθυπουργός και λένε εξ ονόματος του Πρωθυπουργού, κόψτε τον, τα κόβουνε. Τρίτον, μετά, μου υπόσχονται τα πετρέλαια τα ελληνικά να μου δώσουν 300.000. Γίνονται συζητήσεις πώς θα τα πάρουμε, τα κόβουνε. Συζήτηση με την ΔΕΗ που μου είχαν δώσει 100.000 200 που επηρεάζεται κεντρικά, μου τα κόβουν τα 200.000. Εάν τώρα είμαι το τελευταίο σκαλοπάτι είναι το ΕΚΟΜΕΔ για 800.000. Το Ελληνικό Κέντρο Κινηματογράφου, Μέσων και τα λοιπά, παραγωγές. Εκεί, όλοι παίρνουν. Φαντάσου ο κύριος, ο Αντεκεντοκούμπο, όπως το λέμε του, να είναι καλά το παιδί, του δώσανε 6,5 εκατομμύρια. Έτσι. Και μια σειρά από λεφτά σε ταινίες που λένε ότι είναι ταινίες, τα παίρνουν τηλεοράσεις. Πού είναι λοιπόν το. Και αν το μετρήσεις τώρα όλα αυτά, είναι 2 εκατομμύρια και κάτι στα 5 που είναι η ταινία. Όλα τα υπόλοιπα λεφτά που έχω βρει, δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει ταινία. Ξέρανε λοιπόν αυτοί ότι εγώ δεν μπορώ να την κάνω ταινία. Και δεν θα το κρύψω, ενημέρωσα κεντρικά. Και πόρτα.
Αδιαφορία. Και λέω εγώ το εξής πράγμα τώρα. Στη χώρα μας, στην Ελλάδα, ένας σκηνοθέτης, όπου δεν έχει σημασία ποιος, αν είμαι εγώ, τι είμαι, ξεκινάει να κάνει ταινία τον Καποδίστρια. Ο Πρωθυπουργός ο ίδιος έχει πει στο παρελθόν ότι αν ήθελε να μιλήσει με έναν άνθρωπο, από το παρελθόν θα ήταν ο Καποδίστριας. Και συμβαίνουν όλα αυτά τα πράγματα. Εγώ έχω βγει δημόσια και το έχω πει. Υπήρξε μια αντίδραση, είδες τίποτα. Και πώς έγινε η ταινία. Ένας Άγιος άνθρωπος, Ευάγγελος Στασινόπουλος λέγεται, είδε τις δυσκολίες γιατί ενημερωνόταν και τα χρήματα που ήταν να βάλει το κράτος και δεν έβαλε, στην ουσία παράνομα δεν έβαλε, μου τα έβαλε αυτός. Και τώρα γι' αυτό έχουμε ταινία. Δηλαδή, όχι μόνο το κράτος δεν βοήθησε, αλλά έκανε προσπάθεια να εμποδίσει κιόλας. Ο λόγος, ο πραγματικός λόγος, κατά τη γνώμη σου, ακούστε. ενοχλεί ο Καποδίστριας. Κι εγώ. Ο Καποδίστριας ενοχλεί γιατί αυτό που αντιπροσωπεύει έχει χαθεί από την Ελλάδα και εγώ γιατί επιμένω να κάνω ελληνοκεντρικές ταινίες. Και δεν πρέπει να γίνω παράδειγμα θετικό. Πρέπει να είμαι αρνητικό, δυσφημισμένο. Όπως ήταν ο Καποδίστριας δυσφημισμένος στη διάρκεια που ζούσε. Όμως αυτό δεν είναι μια καθαρά ελληνική κατασκευή. Είναι μια κατασκευή απ' έξω. Δηλαδή, σήμερα η κυρία, μέχρι τώρα ο Τραμπ τα αλλάζει. Υπήρχε στη Νέα Αμερική. Είσαι τραμπικός, Γιάννης Μανολίδη? Όχι, δεν είμαι τίποτα. Εγώ είμαι με την Ελλάδα. Ο Τραμπ τα αλλάζει και θα σου πω τι άλλαξε. Γιατί ο Καποδίστριας δεν ήταν με κανέναν. Καλά το είπες. Και έλεγε προδότη όποιον. Όποιος δεν αγαπάει την πατρίδα. Τι ήταν το Use Ed? Ναι. Είναι χρήματα του Υπουργείου Εξωτερικών που χρησιμοποιούνται για προπαγάνδα για την ισοπεδωτική ομογενοποιημένη κοινωνία. Ακόμη και στον πολιτισμό, ναι. Κυρίως στον πολιτισμό και κυρίως στον κινηματογράφο που έχει μεγάλη επιρροή στην ψυχή. Έτσι λοιπόν, φεύγανε τα χρήματα από το UZ, ο Τραμπ το είπε, και τα έπαιρνε ο Σόρος, τα περνούσε σε ΜΚΟ στις διάφορες χώρες και στην Ελλάδα. Κομμάτι αυτού του συστήματος είναι αυτοί οι δύο άνθρωποι που τους έδωσα τοπικά τους ονόματα την άλλη φορά, θα σου πω μετά γιατί τι σημασία έχει αυτό, και είναι αυτοί που ήλεγξαν το Ελληνικό Κέντρο Κινηματογράφου και επέβαλαν τη woke ατζέντα με αποτέλεσμα. Ακόμη και σήμερα, γιατί δεν έχει ελεγχθεί, ακόμη και σήμερα οι ταινίες, μου λέει ο Τζίμι Ντεμέτρο που κάνει ένα φεστιβάλ στη Νέα Υόρκη, ένας σπουδαίος άνθρωπος, ότι πήγε στη Θεσσαλονίκη να δει τις ελληνικές ταινίες και είναι 8 στις 10 λεσβείες. Εντάξει, αυτό είναι αρνητικό, είναι επιλογή, θα σου πει κάποιος. Ναι, αλλά έχεις θέμα με το περιεχόμενο ταινίας που μπορεί να αναφέρεται στη ζωή λεσβίας, ας πούμε? Δεν νομίζω ότι έχεις τέτοια θέματα. Ίσα-ίσα. Άλλωστε το γιο μας τον έχει ένας ΛΟΑΤΡΙ, ας πούμε, βαφτίσει. Όμως, η επιβολή μιας ατσέντας, η οποία ισοπεδώνει οτιδήποτε, δηλαδή αποκλείει τον Καποδίστρια και δίνουν σε θέματα τέτοια. Ποιον αφορούν? Το ελληνικό κράτος το κάνει αυτό. Και ποιος το κάνει? Το Ελληνικό Κέντρο Κινηματογράφου. Τι σχέση τώρα έχει με Ανδώνη αυτό? Άρα ταυτίζεσαι με αυτά που είπε από τα Χανιά ο Κοστουρίτσα. Αυτό μου λες? Εντελώς. Γιατί ο Κοστουρίτσα είπε ότι υπάρχει ένα οργανωμένο σχέδιο εξαφάνισης της ιδιοτυπίας, ταυτότητας λαών. Γιατί ο Κοστουρίτσα είναι καλλιτέχνης και βλέπει μπροστά όπως βλέπουν οι καλλιτέχνες. Και καταλαβαίνει ότι αυτό είναι καταστροφή. Υπάρχουν Έλληνες που την περιπτούν. Ένας εξ αυτών ελέγχει το Κέντρο Κινηματογράφου απολύτως, χρόνια τώρα, ανεξάρτητα από τις κυβερνήσεις, με χρήματα του Σόρος.